Κατερίνα μου, χαίρομαι πολύ που καταφέραμε τελικά να ξαναβρεθούμε. Το λέγαμε και το καταφέραμε. Ήτανε δίκαιο και έγινε πράξη. Πολύ σωστό. Ήθελα πάρα πολύ να συναντηθούμε ξανά και να τα πούμε, γιατί πραγματικά μου άνοιξες ορίζοντες που ούτε φανταζόμουν ότι θα υπήρχαν. Σου άνοιξα το μαγικό κόσμο του μικροβιώματος. Ακριβώς. Σου είπα ότι κουβαλάς 3 εκατομμύρια βακτήρια πάνω σου. Οπότε ήθελα να έρθω εδώ, να τα πούμε και μαζί, έτσι απλά, καθημερινά, ό,τι βιώνουμε στην καθημερινότητά μας, όλος ο κόσμος. Αυτό το διάστημα. Είμαι πιεσμένη πάρα πολύ. Έχω γενικότερα μια πιεστική καθημερινότητα. Είναι και η δουλειά που κάνεις, νομίζω, αρκετά στρεσογόνα. Το στρες, νομίζω, πάρα βέβαια, πολύ. έχει μπει στη ζωή μας. Αλλά και εμάς η δουλειά μας είναι και λίγο παραπάνω, γιατί κυνηγά συνέχεια τη δουλειά. Μία έχεις, μία δεν έχεις. Πρόβες, τρεξίματα, τρεξίματα, ωράρια τρελά. Πώς είσαι με το έντερό σου? Μου έλεγες ότι κάθε φορά που έτσι ζεις μια περίοδο έντονου στρες, κατευθείαν μιλάει το έντερό σου. Μου μιλάει, με χτυπάει εκεί. Πρίζομαι. Μέσα σε όλο αυτό είναι και η μητρότητα, γιατί και αυτό είναι μεγάλο άγχος, να προσπαθώ να τα προλάβω όλα. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Ξέρεις, ξεκινάμε από την μέρα 0 να έχουμε αυτόν τον κόσμο μέσα μας, αλλά ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να το φροντίζουμε και θα έλεγα και με ένα μαγικό τρόπο αυτά τα φουσκώματα και αυτή η δυσφορία μπορούν να εξαφανιστούν. Θέλεις να σου εξηγήσω γιατί? Βεβαίως. Όταν έχεις έντονο στρες, έχεις αυτή την δυσάρεστη αίσθηση της δυσφορίας, του φουσκώματος. Φυσικά και θέλω. Ξέρεις, όταν έχουμε έντονο στρες, ο εγκέφαλος μιλάει στο εντερό μας. Έχει αυτή την συνομιλία που κάνουν αυτά τα δύο όργανα. Σκεφτόμαστε έντερο, εγκέφαλος, απομακρυσμένα όργανα, πώς ταιριάζουν μεταξύ τους και όμως μιλάνε μεταξύ τους. Και παράγουν διάφορες ουσίες και να σου πω τι κάνουνε. Δεν έχει καλή κινητικότητα το έντερο. Οπότε ξέρεις, αυτά τα αέρια που έχεις μέσα συσσωρεύονται και αισθάνεσαι αυτή την τάση. Πιο μεγάλη ευαισθησία το εντερό σου. Και λίγα αέρια μέσα σου δημιουργούν αυτή την αίσθηση της δυσφορίας. Και ταΐζουμε κακά βακτήρια. Όταν έχουμε στρες, αλλάζει η σύνθεση του μικροβιώματός μας πάρα πολύ. Έχουμε παραγωγή αερίων, οπότε όλα αυτά εδώ συνηγορούν στο να έχουμε αυτά τα δυσάρεστα συναισθήματα. Άρα πρέπει να το προστατεύουμε, να το προσέχουμε το εντερό μας, να το φροντίζουμε. Και όχι επίσης τώρα που λες αυτό, να παίρνουμε αλόγιστα διάφορα που ακούω, γιατί δεν τα ξέρω. Εγώ χωρίς να μου πει γιατρός δεν παίρνω τίποτα, ούτε καν συμπλήρωμα, που είναι τα προβιωτικά ή τα πρεβιωτικά που έχει γίνει τώρα. Είναι μια μόδα, είναι αυτό που το συζητούσαμε και άλλες φορές. Γενικά τα προβιωτικά, ακόμα και το μικροβίωμα, τα πρεβιωτικά, είναι λίγο μόδα και θα πρέπει λίγο να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Το έχουμε συζητήσει και άλλες φορές. Αυτό δεν είναι όλα για όλους, ξέρεις, έτσι. Αυτό ισχύει έτσι κι αλλιώς. Αυτό ισχύει βέβαια όχι μόνο για τα σκευάσματα αυτά. Και θα πρέπει να έχουμε μια καλή γνώση του σώματός μας για να ξέρουμε ακριβώς τι θα πρέπει ο καθένας σε κάθε περίπτωση να πάρει. Λες για προβιωτικά. Θα μπορούσαμε κάλλιστα βέβαια να τα πάρουμε και από τη διατροφή μας αυτά, έτσι. Ναι, αλλά φτάνει όμως. Το λέω επειδή ζούμε αυτές τις στρεσογόνες καταστάσεις. Φτάνει μόνο από τη διατροφή όταν κάποιος έχει θέμα. Πολλές φορές είναι και λίγο δύσκολο. Λέμε πολλές φορές τι είναι σωστό να φάμε, τι δεν πρέπει να τρώμε. Καμιά φορά μέσα στην καθημερινότητα μας είναι δύσκολο να το εντάξουμε αυτό. Σωστό. Αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να ξεκινάμε από εκεί. Δηλαδή θα πρέπει να έχουμε πάντα κατά νου τι είναι καλό για μας, αλλά πραγματικά πολλές φορές μια σωστή διατροφή σίγουρα δεν είναι αρκετή και κάποιοι οργανισμοί είναι πιο αδύναμοι και θα χρειαστούν μια επιπλέον βοήθεια, ένα μπουστάρισμα για να μπορέσουν λίγο να κινητοποιηθούν καλύτερα. Αλλά θα το επαναλάβω, όχι όλα για όλους. Θα πρέπει να έχουμε καλή γνώση του σώματός μας, είτε είναι μικροβίωμα, είτε είναι οτιδήποτε άλλο αυτό και μόνο μετά από κάποια συγκεκριμένη και επιστημονική, το τονίζω αυτό, καθοδήγηση από κάποιον ειδικό. Ειδικό, ναι, όχι από... Σε διάφορους τομείς, μόνο νομίζω τότε θα πρέπει να κάνουμε χρήση των οποιοδήποτε σκευασμάτων. Όταν κάποιος ξεκινήσει και μπει σε όλο αυτό το τρυπάκι, να το πω έτσι πιο λαϊκά, για το μικροβίωμά του, να το ελέγξει και όλα αυτά με κάποιον ειδικό, πόσος καιρός χρειάζεται κάπως για να μπαίνει σε μία τάξη ή να θεραπευτεί? Για να μπορέσεις να το φέρεις σε μια ισορροπία. Μπράβο, αυτό. Κοίταξε, αυτό χρειάζεται χρόνο, Κατερίνα μου. Δεν μπορεί να γίνει μέσα σε 1-2 μέρες, ούτε ακόμα και σε 1-2 εβδομάδες.
Εάν έχεις ένα μικροβίωμα, ένα εντερικό περιβάλλον, έτσι να το πω, το οποίο είναι διαταραγμένο, τότε η αποκατάστασή του θέλει κάποιους μήνες. Και ξέρεις, το μικροβίωμα θέλει και μία συνέπεια. Θα πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα σωστά, αλλά να τα κάνεις για μεγάλο χρονικό διάστημα σωστά. Και όχι σαν πυροτεχνήματα που πολλές φορές ακολουθούμε κάποιες δίαιτες, ακολουθούμε κάποιες τάσεις και σε μικρό χρονικό διάστημα τις ξεχνάμε. Θέλει συνέπεια. Θέλει να είμαστε εκεί συνεχώς σε αυτό που κάνουμε. Νομίζω ότι έτσι όπως το λες, εγώ ακούω ως ένας απλός άνθρωπος και όχι, ας πούμε, επιστήμονη κάτι, ότι είναι σαν να κάνεις τη ζωή σου ένα restart. Θέλει πια να αλλάξεις την οπτική της ζωής σου και το τι θα κάνεις για τον εαυτό σου. Και με όχι δύσκολους τρόπους και μαγικές, περίπλοκες συνταγές. Θέλει απλά τα βασικά πράγματα, τα οποία τα έχουμε ξεχάσει. Έχουμε ξεχάσει τα βασικά πράγματα. Ξέρεις, το συζητούσαμε και νομίζω και κάποια άλλη φορά. Μιλάμε για τους κατοίκους της Ικαρίας, έτσι. Νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν γίνει μελέτες για το μικροβίωμά τους εκεί, γιατί η επιστημονική κοινότητα είχε μια απορία, γιατί αυτοί οι άνθρωποι σε ένα τόσο απλό περιβάλλον ζουν τόσο πολλά χρόνια. Και πήγε μια επιστημονική ομάδα και μελέτησε το μικροβίωμά τους. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι τα απλά πράγματα που κάναν αυτοί, τα αγνά φυσικά υλικά τα οποία καταναλώνανε, μια ζωή χωρίς στρες, αυτό που ξεκινήσαμε να λέμε στην αρχή, αυτά είναι τα μυστικά της ευτυχίας, της μακροζωίας, της ισορροπίας. Απλά πράγματα, βασικά, χωρίς μαγικές περίπλοκες συνταγές. Και επίσης ότι χρειάζονται όλα. Δεν χρειάζονται στερήσεις, έτσι δεν είναι? Έχεις πάρα Γιατί πολύ αυτό δίκιο. θέλω να το θέσουμε το θέμα. Έχεις πολύ δίκιο. Γιατί αμέσως κάποιος σκέφτεται θεραπεία για οτιδήποτε. Ακόμα και από το μικροβίωμα. Ή να κάνεις μια διατροφή οτιδήποτε και λες, «Ωχ, θα στερηθώ». Ενώ δεν πρέπει να ξεκινάμε αυτό έτσι. Είναι μυστική συνταγή. Αν υπάρχει μια μυστική συνταγή, είναι αυτό που είπες. Χρειάζεται ποικιλομορφία. Πολλά διαφορετικά είδη τροφίμων. Ναι, γιατί αμέσως όλοι σκεφτόμαστε αυτό. Οπότε, δεν ξέρω, εμένα αυτό με το μικροβίωμα με απασχόλησε πάρα πολύ. Χαίρομαι πολύ που σου άνοιξε έτσι καινούριους δρόμους. Άρχισα να διαβάζω, δηλαδή, εντάξει, και με σένα κυρίως, ενώ ασχολήθηκα με αυτά που κάνεις εσύ και που συζητήσαμε. Γιατί όταν ξέρεις κάτι ή τουλάχιστον μαθαίνεις γι' αυτό, έτσι μαθαίνεις και να το αντιμετωπίζεις. Έχεις δίκιο. Με τον ύπνο πώς τα πας? Με τον ύπνο δεν τα πάω πολύ καλά. Δυστυχώς. Καλά, όχι. Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι. Δεν τα πάω πολύ καλά, η αλήθεια είναι. Ξέρεις ότι και το μικροβίωμα έχει άμεση σχέση με το αν κοιμόμαστε καλά ή όχι. Αλήθεια. Και τώρα καλά, τι σημαίνει κοιμόμαστε καλά? Λέμε καμιά φορά θέλω να κοιμηθώ 8 ώρες. Ξέρεις, δεν μόνο να κοιμηθούμε 8 ώρες. Είναι και πώς θα κοιμηθούμε. Είναι ακριβώς πώς θα κοιμηθούμε. Θέλουμε ένα βαθύ ύπνο. Αυτό. Θέλουμε έναν χωρίς διακοπές ύπνο. Ακόμα, όνειρο ζωής. Ακόμα κι ας είναι λιγότερο από 8 ώρες. Ναι. Και εδώ πάλι το έντερό μας αρχίζει και μιλάει με τον εγκέφαλό μας. Οπότε ένα ισορροπημένο μικροβίωμα, δηλαδή όταν έχουμε πολλά καλά βακτήρια, θα έλεγα ότι έτσι πολύ απλά ρυθμίζουν τον βιολογικό ρυθμό και τον βιολογικό ρυθμό του ύπνου μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και να το γνωρίζουμε. Ναι, και φαίνεται αυτό μετά λογικά και στη ζωή μας, δηλαδή το καταλαβαίνουμε. Γιατί όταν έχεις κοιμηθεί πραγματικά, που λες ξυπνάω το πρωί και έχω κοιμηθεί, ρε παιδί μου, έχω κάνει έναν βαθύ καλό ύπνο, είσαι και όλη την ημέρα και λειτουργικός, δεν τρως βλακίες, γιατί παίζει ρόλο και αυτό. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό. Αλλά επικοινωνία, μιλάει έτσι και με το μικροβίωμα. Ακόμα και τα βακτήρια, το έντερο ρυθμίζει και το αν θα κοιμηθούμε καλά. Αλλά και το ανάποδο, ξέρεις, έτσι. Ένας κακός ύπνος, που δεν είναι αυτό που λέμε ποιοτικός ύπνος, δημιουργεί μια δυσβίωση στο έντερό μας. Είναι, θα έλεγα, φαύλος κύκλος. Το ένα επηρεάζει το άλλο και πάλι από την αρχή. Οπότε πάλι καταλήγουμε ότι κοιτώντας και θεραπεύοντας και μαθαίνοντας για το μικροβίωμά μας, είπα όλα τα ρήματα, θέλω να πω, βελτιώνεται η ποιότητα της ζωής μας. Να δούμε λίγο, ξέρεις, τον εσωτερικό μας κόσμο. Ακριβώς. Είναι αυτό που κοιτάμε μέσα μας και βλέπουμε τι έχουμε και πώς μπορούμε φυσικά να το ρυθμίσουμε, να το αλλάξουμε, να το βελτιώσουμε. Εμένα με μαγεύει αυτό με το μικροβίωμα, με μαγεύει το ότι δεν κοιτάς κάτι επιφανειακά. Δηλαδή, κοιτάς πραγματικά κάτι μέσα σου. Και αυτό το πράγμα μ' αρέσει πάρα πολύ. Το οποίο, ξέρεις, το αποκτάς πριν ακόμα γεννηθείς, έτσι. Ναι.
Θέλεις να σου πω και 2-3 πράγματα που μπορείς να κάνεις, ίσως σε βοηθήσουν αν κάποια στιγμή δεν μπορείς να κοιμηθείς ή... Εννοείται. Και πάλι θα σου πω κάτι πολύ μαγικό ή περίπλοκο. Ναι, αλλά ό,τι μου λες και στα πιο απλά κρύβονται τελικά αυτό. Ναι, θέλω να μου πεις φυσικά. Αναπνοή. Αναπνοή, μάλιστα. Την αναπνοή, εντάξει, την έχουμε εμείς από... Ειδικά σε περίοδο έντονου στρες, ξέρεις, καμιά φορά το ξεχνάμε, αλλά όταν πάρεις για 2-3 λεπτά καλή διαφραγματική αναπνοή, αυτό και πάλι κινητοποιεί κάποιες συγκεκριμένες ορμόνες, πάλι κινητοποιεί τον εγκέφαλό μας, παράγονται κάποιες ουσίες που νομίζω τώρα δεν χρειάζεται να τις αναφέρουμε αναλυτικά και όλο αυτό κινητοποιεί με καλό τρόπο το έντερό σου. Τώρα θέλω να σχολιάσω κάτι εδώ. Δεν είναι απίστευτο ότι γεννιόμαστε και τα μωρά, όταν όλοι μας αναπνέουμε διαφραγματικά. Είναι αυτή η φυσική μας και φυσιολογική μας ανάσα. Ακριβώς. Και περνάνε τα χρόνια, σε Ξεχνάμε τσιτώνουν, να αναπνέουμε. έτσι αναπνέουν όλοι στο στήθος, ας πούμε, και αυτά εδώ. Και ας πούμε, εγώ έπρεπε να πάω σε μια σχολή, γιατί τυχαίνει να κάνω αυτή τη δουλειά και να μάθω να αναπνέω διαφραγματικά. Το βασικό, έτσι. Απίστευτο. Δεν Πού είναι είναι το βασικό φοβερό να μας? πρέπει να μάθουμε να αναπνέουμε. Οξυγόνωση, έτσι. Οξυγόνωση. Μπαίνει καλύτερο, περισσότερο οξυγόνο, οξυγονώνονται οι ιστοί και φυσικά το έντερό μας λειτουργεί πολύ καλύτερα. Είναι απίστευτο αυτό. Θεωρώ ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο που άνθρωποι, επιστήμονες, δηλαδή σαν εσένα, ασχολούνται με αυτό και το μαθαίνουμε κι εμείς που είμαστε άσχετοι, ας πούμε. Δηλαδή θέλω να πω, εμείς ο απλός κόσμος, και αρχίζει αυτό, χάρη σε σένα, ας πούμε, που εγώ εσένα γνώρισα τώρα, και μπαίνει στην καθημερινότητά μας. Ναι, αυτό ήταν και ένας λόγος που με όθησε στο να βγάλω αυτή τη γνώση προς τα έξω, δηλαδή να τη βγάλω έξω από το εργαστήριο. Γιατί πολλές φορές ανακυκλωνόμαστε μεταξύ μας και στα συνέδρια και η επιστημονική κοινότητα, αλλά αυτό θα πρέπει να βγει στον κόσμο έξω, έτσι ώστε να μπορέσει να γνωρίσει και όλον αυτόν τον θαυμαστό, όπως μου αρέσει να τον λέω, κόσμο των οργανισμών, ο οποίος ίσως θα έλεγα μας φιλοξενεί στο δικό του το σύμπαν, έτσι. Αυτό, και το βγάζεις και με έναν τρόπο, με μία, λέγοντας τα απλά, να μπορούμε να τα ξέρεις, και όχι με όρους, ας πούμε, που εμείς τώρα, άμα κάτσουμε να δούμε ένα βίντεο ή να μην καταλαβαίνουμε και να λέμε τώρα τι είπε, τι εννοεί, με κάτι όρους. Το βγάζεις πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε? Δηλαδή για τον ύπνο που μου πες, καλά, και οι ανάσες, αλλά γενικότερα στη ζωή μας, εκτός από τη διατροφή. Κάτι άλλο, ας πούμε, σκέψεις που μπορούμε να κάνουμε, Θα σου πω, γυμναστική, εκτός από τη διατροφή, άσκηση, σου λέω σωματική οτιδήποτε. δραστηριότητα. Okay. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μαζί με τη διατροφή θα έλεγα ότι είναι επίσης ο δεύτερος, ίσως πιο σημαντικός παράγοντας για μια ισορροπία σωματική, αλλά φυσικά και ψυχική. Υγιή σεξουαλική ζωή, και αυτό πάρα πολύ σημαντικό για την ισορροπία του σώματος, αλλά και για την ψυχική μας ευεξία. Διαχείριση του στρες, δύσκολο πολλές φορές, και θα σου πω και κάτι πολύ σημαντικό. Να έχουμε φίλους, να έχουμε καλές σχέσεις άρα και αυτό είναι. Να περνάμε πραγματικά καλά. Υγιείς σχέσεις, ναι. Ωραίο το μικροβίωμα, ωραία όλα αυτά τα οποία λέμε, αλλά το σώμα μας και η ψυχή μας θα πρέπει να είναι σε μια ισορροπία. Βέβαια. Τώρα, αν δεν μοιράζεσαι, πώς μοιράζεσαι εσύ τη γνώση σου και τη μελέτη σου, ας πούμε, μαζί μας, έτσι πρέπει οι άνθρωποι να μοιράζονται και την παρέα, τα πάντα. Να περνάμε καλά. Λοιπόν, άρα για να το κλείσουμε, για το μικροβίωμά μας και γενικότερα για την υγεία μας, είναι ότι πρέπει να είμαστε καλά με τον εαυτό μας, κάνοντας διατροφή, έχοντας καλές σχέσεις, φιλικές, γενικά καλές σχέσεις στη ζωή μας, μια υγιή σεξουαλική ζωή επίσης, διατροφή και άσκηση. Ακριβώς αυτό, Κατερίνα μου. Απλά πράγματα. Απλά πράγματα.